άνθρωποι, προς τι το μίσος και η αλληλοεξόντωσης, προς τι ο αλληλοσπαραγμός. Όλοι οι άνθρωποι είμεθα, για όλους υπάρχει γη, για όλους υπάρχει ήλιος. Άνθρωποι είμαστε όλοι, όλοι εξαρτήματα του σύμπαντος είμαστε και αρχηγός του σύμπαντος εγώ. Άνθρωποι, άνθρωποι, πού είναι οι άνθρωποι? Θέλω να απευθυνθώ στους ανθρώπους. Εγώ θα οδηγήσω τους ανθρώπους στο γαλάζιο δρόμο της αγάπης. Ξέρετε ποιος είμαι εγώ, ο αρχηγός του σύμπαντος. Άνθρωποι, Νίκο, άνθρωποι, Κώστα, μου χαρίς, μου ζήσεις και μου ελάτε, ελάτε παιδιά, ελάτε να σπάτε τον από εδώ. Ελάτε, πάρτε τον. Προς τι αλληλοεξόντωσης. Εγώ είμαι ο αρχηγός του σύμπαντος. Εσύ είσαι ο αρχηγός του σύμπαντος. Εγώ θα οδηγήσω τους ανθρώπους. Εσύ. Άνθρωποι, άνθρωποι, εμμόροι.